Κυρίες και κύριοι, φίλοι αγαπημένοι, είμαι ο γιατρός Ηλίας Κωνσταντινίδης και σήμερα εδώ ενώπιόν σας δεν είμαι με την ιδιότητα του γιατρού, αλλά με την ιδιότητα του συγγραφέα και εκδότη ενός σημαντικού βιβλίου. Το βιβλίο αυτό έχει τον τίτλο «Αρχαϊκή διατροφή». Είναι ένα σημαντικό βιβλίο που θα ενθουσιαστείτε όταν το διαβάσετε προσεκτικά, γιατί είτε θα χάσετε κιλά είτε θα βελτιώσετε την υγεία σας. Το βιβλίο αυτό είναι ένας συγκερασμός δύο χρονικών περιόδων. Από τη μία πλευρά έχει τις γνώσεις του Ιπποκράτη μέσα σε αυτό και τις ρίσεις του Ιπποκράτη, και από την άλλη μεριά, από τη σύγχρονη εποχή, έχει την έρευνα των τελευταίων 45 ετών για την διατροφή και την υγεία. Έτσι γεννήθηκε αυτή η ιδέα και γι' αυτό ονομάστηκε και αρχαϊκή διατροφή. Το βιβλίο αυτό έρχεται να βοηθήσει όλη την ελληνική οικογένεια. Τον υπέρβαρο της οικογένειας, αλλά και εκείνον που πάσχει από σοβαρές παθήσεις μέσα στην οικογένεια. Όπως και είναι και για εκείνον ο οποίος σήμερα φαίνεται να είναι υγιής, αλλά ξέρει ότι θα αρρωστήσει μελλοντικά. Άρα πρέπει κάτι να κάνει. Ξεκινάμε λοιπόν με τις συμβουλές του Ιπποκράτη, ο οποίος είπε ότι η τροφή μπορεί να γίνει το φάρμακό σου, αλλά μπορεί να γίνει και το δηλητήριο σου. Όπως ο ίδιος είπε επίσης ότι είσαι όμοιος με αυτό που τρως. Δηλαδή με λίγα λόγια είπε, προσέξτε, η τροφή μπορεί να σας σκοτώσει ή να σας θεραπεύσει. Ότι δηλαδή η ίδια τροφή είναι φάρμακο αρκεί να το δει σωστά. Επομένως είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό. Εμείς όμως τις τελευταίες δεκαετίες το είδαμε πολύ ξόφαλτσα και κάναμε φοβερά λάθη, πολλά φοβερά λάθη, διατροφικά λάθη. Κυρίες και κύριοι, θα μου πείτε, μα πώς είναι δυνατόν ένας υπέρβαρος των 1, 5, 10, των 20, των 40, 50, 100 κιλών να βοηθηθεί από αυτό το βιβλίο και να μπορέσει να αλλάξει τη διατροφή του και τις συνήθειές του. Κυρίες και κύριοι, διατείνομαι ότι ξέρω πολύ καλά τον εγκέφαλο, ότι ασχολούμαι πολλές δεκαετίες με αυτή την έρευνα. Κυρίες και κύριοι, φίλοι αγαπημένοι, διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, ο υπέρβαρος θα καταλάβει τα λάθη που κάνει. Δεν του λέω κάθε μέρα τι θα τρώει, όμως του λέω μέσα σε ένα χρονικό όριο 1 μηνός πώς θα κινηθεί διατροφικά, στρατηγικά, ότι πρέπει να προσθέσει στη διατροφή του τροφές αυτούσιες, όπως έρχονται από τη φύση, με πολλές ίνες, με πολλές βιταμίνες, με πολλά ιχνοστοιχεία μετάλλων και μακροστοιχεία μετάλλων, φυσικά όχι βαρέα μέταλλα, και παράλληλα να προσέξει το τι άλλο τρώει. Δηλαδή ο κεντρικός κορμός αυτής της διατροφής είναι φρούτα, λαχανικά, ξηροί καρποί και σπόροι, αλλά σε συγκεκριμένο βάρος καθημερινά, και υπάρχει και ένα περιφερικό σύστημα εναλλαγής τροφών, τις οποίες αυτός θα επιλέγει. Μέσα σε αυτό το σύστημα τροφών μπορούν να έρθουν με αυτόν τον τρόπο πάρα πολλές διαφορετικές ομάδες με διαφορετικές συνήθειες διατροφής. Αγαπητές κυρίες και αγαπητοί κύριοι, σε αυτήν την ομάδα μπορεί να προσέλθουν μέσα και οι χορτοφάγοι και οι κρεατοφάγοι και οι παμφάγοι και οι ονόφ και οι ολίγων τρώγοντες και τα λοιπά. Και αυτοί που νομίζουν ότι κάνουν μεσογειακή διατροφή μπορεί να συναντηθούν μέσα στη δική μας διατροφή. Δεν μπορούμε να κάνουμε το χορτοφάγο να τρώει κρέας, ούτε τον κρεατοφάγο να τρώει μόνο χορταρικά, γιατί δεν θέλει. Όμως μπορούμε να αλλάξουμε πολλές συνήθειές τους. Ο μεν χορτοφάγος
θα κερδίσει τρώγοντας ακόμα περισσότερες τροφές αυτούσιες, γιατί η μεγάλη ομάδα των χορτοφάγων πράγματι τρώει αυτούσιες τροφές. Υπάρχει όμως και μία μικρή ομάδα που νομίζει ότι κάνει χορτοφαγικές δίαιτες και νηστείες και διατροφή και όμως τρώει πολλά αμυλώδη. Αποτέλεσμα να ανεβάζει το γλυκαιμικό δείκτη, να ανεβαίνει το σάχαρο στα ύψη και να έχουμε μερικά φαινόμενα πολύ σοβαρά. Από την άλλη έχουμε τους κρεατοφάγους και τους παμφάγους, οι οποίοι έχουν μάθει να τρώνε καθημερινά κρέας. Αυτό δεν είναι σωστό. Διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, από μόνοι τους θα αλλάξουν και θα αποκτήσουν καινούργιες συνήθειες. Θα τρώνε μεν κρέας, γιατί έτσι έμαθε ο εγκέφαλός τους, αλλά θα τρώνε λιγότερο. Δηλαδή δεν θα τρώνε κάθε μέρα κρέας μαζί με άμυλο, ώστε να βουλώνουν τα αγκία τους. Όταν διαβαστεί αυτό το βιβλίο, θα καταλάβουν ακριβώς τι εννοώ. Δηλαδή με λίγα λόγια, σίγουρο είναι ότι μπορούν να κάνουν την αρχαϊκή διατροφή και να έχουν τα σημαντικά αποτελέσματα αυτής. Είναι βέβαιο 100%. Όπως στοιχηματίζω ότι είναι δυνατόν να αδυνατήσουν. Δεν υπάρχει ούτε ένας να κάνει την αρχαϊκή διατροφή και να μην αδυνατήσει και να μην φτάσει στα φυσιολογικά πλαίσια. Και μάλιστα θα πω τούτο. Ένας που κάνει αυστηρές δίαιτες θα κάνει για 6 εβδομάδες και μετά θα το ρίξει πάλι στις παλιές συνήθειες ζωής και θα ξαναπακίνει. Και θα έχει το φαινόμενο γιογιό. Εδώ δεν υπάρχει φαινόμενο γιογιό. Ακόμα και να ξεφύγει θα γυρίσει στην αρχαϊκή διατροφή. Είναι βέβαιο 100%. Το έχουμε πετύχει, το βλέπουμε κάθε μέρα. Βεβαίως το βιβλίο που είναι αυτό και σας προτείνω να το αγοράσετε εδώ και τώρα, κάνοντας ένα τηλεφώνημα ζωής, ένα τηλεφώνημα υγείας, στο 2310 283 100. Επαναλαμβάνω, 2310 283 100 ή στέλνοντας ένα mail στο email μας που είναι dieta100@otenet.gr. Το dieta παρακαλώ με λατινικό και όχι με αλφαγιώτα. dieta100@otenet.gr. Ή αν είστε στο κέντρο της πόλης της Θεσσαλονίκης, ανεβαίνετε στο πρώτο όροφο και αγοράζετε το βιβλίο. Το βιβλίο τιμάται 34 ευρώ μόνο με το ΦΠΑ ενσωματωμένο συν λίγα έξοδα αποστολής. Αξίζει τον κόπο να κάνετε σήμερα αυτή την κίνηση. Σηκωθείτε λοιπόν από τους καναπέδες, από τις καρέκλες, από τις πολυθρόνες σας, από τα ντιβάνια σας, από τα κρεβάτια σας και κάντε αυτή την κίνηση υγείας και ελπίδας. Σήμερα, εδώ και τώρα. Και πλέον το βιβλίο αυτό έχει και μία έκπληξη. Έχει και ένα CD ψυχολογικής υποστήριξης. Αυτό το CD είναι διάρκειας μίας ώρας. Είναι εναπόθεση ψυχής δικής μου. Σχεδιάστηκε από μένα. Γράφτηκε από μένα 33 σελίδες. Και εκφωνήθηκε από μένα οι 30 από μένα και οι 3 του προλόγου από έναν δημοσιογράφο. Αυτό το CD θα σας βοηθήσει και να δυνατήσετε και επίσης, εάν είστε αδύνατοι, να κάνετε αυτή τη διατροφή με ακρίβεια ώστε να έχετε ωφέλη υγείας. Θα αναφερθώ όσο προλαβαίνω μέσα στα 50 λεπτά και σε αυτό. Με λίγα λόγια, το άκουσα κι εγώ το CD, είπα πριν μερικές ημέρες να το ακούσω, ως αντικειμενικός κριτής. Με έκπληξή μου διαπίστωσα ότι χαλάρωνα και όταν τελείωσε το CD, το άκουσμα αυτό, δεν ήθελα καν να πάω στην κουζίνα να φάω, ήθελα να κοιμηθώ, κοιμήθηκα και μάλιστα μονοκόμματα. Και το πρωί αισθάνθηκα ότι έχω κοιμηθεί, σαν να έχω κοιμηθεί 3 ολάκερες ημέρες. Με λίγα λόγια, το CD δουλεύει. Αφυπνίζει τον εγκέφαλό σας, σας κάνει ενεργό πολίτη και επιλέγετε πια το τι τρώτε και γιατί το τρώτε, γιατί. Το βιβλίο αυτό είναι συνδυασμός διατροφής αλλά και ιατρικής. Λοιπόν, από την τύχη της τροφής στο σώμα, δηλαδή η τροφή μπαίνει στο στόμα, φτάνει στο στομάχι
διεργάζεται εκεί, κατεβαίνει στο δωδεκαδάκτυλο και, και στις υπόλοιπες μοίρες του λεπτού εντέρου και μετά απορροφιέται. Απορροφιέται απευθείας προς το αίμα, περνάει προηγούμενα από το λεμφικό σύστημα και άλλη ποσότητα περνάει μέσα από το ύπαρ και τελικά καταλήγει βέβαια στο αίμα, όπου αναγνωρίζεται ή δεν αναγνωρίζεται. Είναι μέσα εισαγωγικά αυτό, πραγματικά το αίμα σας δεν αναγνωρίζει όλες τις τροφές. Δεν υπάρχει στο πρόγραμμά του, γιατί το γενετικό πρόγραμμα υπάρχει απ' αρχής του κόσμου. Δεν είναι σημερινό. Δεν έγινε κάποια μετάλλαξη επίσης να βοηθήσει την κατάσταση και δεν μπορεί να αλλάξει. Λοιπόν, τις αποφλειωμένες τροφές δεν τις αναγνωρίζει το αίμα σας και το αίμα σας διαμαρτύρεται. Διαμαρτύρεται εντόνως, δεν το καταλαβαίνετε. Γιατί όπως καταλαβαίνετε εσείς και εγώ έχουμε αναπτύξει μόνο το 10% του εγκεφάλου μας. Αυτό εκμεταλλευόμαστε. Το 90% το εκμεταλλεύεται το υπόλοιπο σώμα μας, αλλά εμείς αγοράζουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα κιόλας αγοράστε το βιβλίο. Έχει αλήθειες και μόνο αλήθειες. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε συμφέροντα ούτε τίποτα άλλο. Είμαι πολίτης Έλλην και θέλω το καλό της ελληνικής κοινωνίας, της ελληνικής οικογένειας. Κυρίες και κύριοι, πέραν αυτών, όποιος διαβάσει το βιβλίο και νιώθει ότι θέλει να συμμετάσχει σε σεμινάριο επιμόρφωσης υγείας πάνω στην αρχαϊκή διατροφή. Θα γίνει ένα σεμινάριο στο τελευταίο 15ήμερο του Ιουνίου. Θα πρέπει όμως να εκδηλώσετε ενδιαφέρον. Να γραφείτε λοιπόν σε μία λίστα εκδήλωσης ενδιαφέροντος, γιατί αυτό το σεμινάριο θα είναι κλειστό και θα γίνει από γιατρούς και από διαιτολόγους. Θα είναι υψηλού επίπεδου, σε απλή γλώσσα, κατανοητή, ώστε να καταλάβετε τι εμπεριέχει το βιβλίο. Και επίσης θα υπάρξει χρόνος μέσα στις 15 ώρες για να γίνουν οι ερωτήσεις οι κατάλληλες, ώστε να διευκρινιστούν σκοτεινά σημεία. Θα γίνει ένα ολόκληρο Σάββατο και την Κυριακή από το πρωί από τις 9 μέχρι τις 13:30. Δηλαδή όλο το Σάββατο πάρα πολλές ώρες. Θα πρέπει να γίνουν 15 ώρες ώστε να εξηγηθεί καλώς το βιβλίο. Όμως, λέω, εγώ είμαι γιατρός. Έχω βοηθήσει κόσμο σε αυτές τις δεκαετίες. Έχω κάνει καλά κάποιο κόσμο και σε κάποιους μπορεί να απέτυχα. Όμως ήμουν τόσο εγωιστής που ήθελα οι 19 στους 20 να πάνε καλά. Το απέδειξα και όταν ήμουν γιατρός του Γκάλη, του Γιαννάκη, του Σούμποτιτς και των άλλων παιδιών, όταν η ομάδα δεν ήταν πλήρης και πηγαίναμε μέχρι την Ευρώπη. Πίσω από αυτή την ιστορία ήταν και το τοπάρισμα με το βελονισμό. Έτσι και σήμερα με το ίδιο πάθος, κυρίες και κύριοι, έγραψα αυτό το βιβλίο και θέλω να γίνει σύντροφος κάθε ελληνικής οικογένειας. Και θα γίνει. Δηλαδή με λίγα λόγια τι θέλω. Θέλω να βοηθήσω κόσμο. Ως άτομο βοήθησα λίγους. Ως βιβλίο θέλω να βοηθηθούν πάρα πολλοί. Χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες. Μακάρι να ήμουν και πλεονέκτης να σε έλεγα και εκατομμύρια Ελλήνων. Αλλά παίρνω μικρό καλάθι. Θέλω όμως να βοηθηθούν πάρα πολλοί. Το μήνυμά μου, παρακαλώ, θέρμο παρακαλώ, να περάσει σε πάρα πολλές οικογένειες που δεν με βλέπουν αυτή την ώρα. Διαβάστε το βιβλίο και να το προτείνετε και σε όλους τους άλλους. Είναι καλογραμμένο, είναι καλοστημένο, κάθε κεφάλαιο συνδέεται με το επόμενο και βγαίνει συμπέρασμα. Δεν είναι αραδιασμένες, ξηρές, ψυχρές και νεκρές γνώσεις. Είναι ένα ζωντανό βιβλίο. Ο λόγος είναι δύναμη, κυρίες και κύριοι. Και επίσης ο προφορικός λόγος επίσης είναι δύναμη. Είναι 420 σελίδες και όμως διαβάζετε σε 3 ημέρες. Άντε εσείς να το διαβάσετε σε 5. Όμως όποιος το διαβάσει πάρα πολλές φορές, το κέρδος θα είναι πολύ μεγάλο και η καλή σκέψη αυτού θα με βοηθήσει για άνωθεν εμένα. Αυτό είναι το κίνητρό μου, το κυρίαρχο κίνητρό μου. Είμαι απόλυτα ειλικρινής, απόλυτα ειλικρινής. Όπως δεν θέλω στη δουλειά που κάνω να είμαι χειρότερος από έναν Γερμανό και έναν
Ιάπωνα, έτσι δεν θέλω και αυτοί που θα διαβάσουν το βιβλίο μου να έχουν λιγότερες γνώσεις από οποιοδήποτε σε αυτή τη γη που ζούμε. Αυτό είναι άμυλα. Δεν είναι εγωισμός, δεν είναι εθνικισμός, δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Και σας είπα λοιπόν ότι το βιβλίο έχει όλα τα κεφάλαια. Η σύγχρονη έρευνα έχει δείξει ότι οι τροφές όλες δεν είναι οι ίδιες. Επίσης έχει δείξει ότι το pH του αίματος, είναι 7,35 έως 7,45, εκεί κινείται. Στην κλίμακα από 0 έως 14 οξύτητας αλκαλικότητας, το αίμα είναι ελαφρώς αλκαλικό. Υπάρχουν τροφές, οι πιο πολλές, που είναι αλκαλικές και κάποιες που είναι όξινες. Όλες χρειάζονται. Μα όλες χρειάζονται. Εμείς, ξέροντας αυτό και ξέροντας ποιες είναι οι σωστές αναλογίες, είπαμε ότι στην αρχή τουλάχιστον πρέπει να είναι η αναλογία αυτού των τροφών προς μαγειρεμένες και άλλες του ψυγείου, να είναι δηλαδή 85 προς 15. Σας το λέω χοντρικά. Και ποτέ να μην είναι οι αυτούσιες λιγότερο από 60% και οι μαγειρεμένες και οι λοιπές πάνω από 40%. Όμως, κυρίες και κύριοι, σκεφτείτε τον εαυτό σας. Εάν τις τελευταίες 3 μέρες φάγατε λαχανικά και πόσα λαχανικά φάγατε. Εάν φάγατε φρούτα και πόσα φάγατε. Ή φάγατε μόνο φαγητά ή κολατσιό σε στυλ σάντουιτς, που ναι μεν παίρνει ένας Έλληνας αγρότης για τους εργάτες του σάντουιτς και τους δίνει. Μα αυτοί είναι σαν να είναι μαραθωνοδρόμοι. Δουλεύουν σκληρά, ανοίγουν οι πόροι και βγάζουν τα πρόσθετα. Έχουν καλύτερο απεκριτικό σύστημα. Το ίδιο ή τα παιδιά, τα οικίνητα, όχι τα νοθρά, τα οικίνητα, τα οποία είναι σαν ζαρκάδια, έχουν ένα σώμα σαν ζαρκάδι. Όλοι οι άλλοι καταστρέφουν την υγεία τους, διότι δεν τρέφονται σωστά. Μου λένε μερικοί, θα το διαβάσω, αλλά εγώ έχω συνηθίσει σε άλλα. Και εγώ λέω, εγώ μελετάω τόσα χρόνια το θεϊκό εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος είναι ένα θεϊκό δώρο. Ο εγκέφαλος σε 120 μέρες μαθαίνει κάτι και ξεμαθαίνει κάτι. Σε 120 μέρες. Σε 120 μέρες, να το συγκρατήσετε. Λοιπόν, διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, μελετώντας το, θα αλλάξετε, θα πιστείτε και θα γίνετε συναγωνιστές, συνοδοιπόροι. Θα προχωρήσετε μπροστά και ίσως πιο μπροστά από μένα. Εγώ πολλές φορές, ο εγωισμός μου που με έμεινε, λέω ότι μπορεί με αυτό το βιβλίο να γίνω με ένα μικρό λίθο ένας πολύ μικρός Παύλος της διατροφής. Δηλαδή αυτό το βιβλίο να είναι βιβλίο αναφοράς, με εισαγωγικά να γίνει ένα μικρό Ευαγγέλιο της διατροφής. Εσείς όμως μπορεί να το μεγαλώσετε. Εσείς, κάποιοι από εσάς, να το προωθήσουν, να προωθήσουν τις ιδέες μου περαιτέρω. Διαβάστε λοιπόν αυτό το βιβλίο. Εδώ και τώρα. Σηκωθείτε από καρέκλες, από ντιβάνια, από πολυθρόνες, από καναπέδες, από κρεβάτια και αγοράστε αυτό το βιβλίο ζωής. Δεν είναι φυλάδα. Είναι ένα σούπερ βιβλίο με όλες τις απαραίτητες γνώσεις μέσα και θα σας βοηθήσει να αλλάξετε τρόπο διατροφής. Και όχι μόνο τρόπο διατροφής. Αμέσως θα αλλάξει και η σκέψη. Θα ελευθερωθείτε. Θα νιώσετε ευτυχισμένοι. Το ζητούμενο σε αυτή τη ζωή, την σύντομη, είναι να είμαστε ευτυχισμένοι. Κάτι που ξεχάσαμε. Και πρέπει να σας πω εδώ και τούτο. Το 33% είναι θέμα γονιδίων. Όμως αυτά επηρεάζονται από τη διατροφή. Το ένα επισέρχεται μέσα στο άλλο. Το άλλο 33% είναι η διατροφή. Το είπε ο Ιπποκράτης, σας το λέω ότι υπάρχει. Και το άλλο 33% είναι το περιβάλλον. Οι περιβάλλοντα υπάρχουν δύο. Εσωτερικό, που είναι το συναίσθημα, η θλίψη, η χαρά κτλ. Η πίκρα, η καημή και το περιβάλλον το εξωτερικό. Το οποίο δυστυχώς ζούμε στον 21ο αιώνα που είναι πολύ επιβαρημένο. Εμείς έχουμε ακόμα το Τσέρνομπιλ και το Κέσιο από τη γη που παίρνουμε, έχουμε 1000 άλλα πράγματα. Λοιπόν, τα γνωρίζω αυτά, όπως γνωρίζω ότι υπάρχουν λιπάσματα κτλ. Λοιπόν, όμως, όταν επιλέγουμε αντιοξυδοτικές τροφές, αυτές κατατρώνε τα βαρέα μέταλλα που υπάρχουν μέσα μας, τα εξαφανίζουν, τα δεσμεύουν και τα εξαφανίζουν κτλ. Ξαναγυρίζω λοιπόν εκεί που στάθηκα. Επομένως έχουμε 3 παραμέτρους που μας δημιουργούν καλή υγεία ή κακή υγεία. Δηλαδή ένα καλό μέλλον ή ένα κακό μέλλον.
Λοιπόν, εγώ παρατηρώ τους ανθρώπους. Έχω και εσείς να τους παρατηρήσετε. Και δέστε από φωτογραφίες το προγόνο σας και το γειτόνα σας και το φίλο σας. Κάθε 14 χρόνια, κάθε 7 χρόνια είναι ένα διάστημα ανάπλασης κυτάρων. Το 14 είναι 2 περίοδοι ανάπλασης. Είναι ικανό διάστημα. Είναι η μισή γενιά. Λοιπόν, δέστε. Θα δείτε έναν σαραντάρι που φαίνεται νέος ή σχεδόν νέος. Παλιά ήταν γέρος, τώρα είναι νέος. Λοιπόν, δέστε το μετά από 14 χρόνια. Δέστε 55χρονους, 58χρονους, 50χρονους και θα δείτε και θα απογοητευτείτε. Δηλαδή, ενώ έπρεπε να είναι παιδάκια, ενώ έπρεπε να τρέχουν, δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους. Δηλαδή, σκέφτονται τη σύνταξη, σκέφτονται τα πάντα. Λοιπόν, δεν χορεύουν, δεν χαμογελούν, δεν χωρατεύουν, δεν κάνουν σκέψεις θετικές, σοβαρές και με βαθύτερη σκέψη. Να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Μα τι θέλεις, Κωνσταντίνη, θα μου πείτε. Τι θέλεις. Θέλεις ο 100 χρονών άνθρωπος ή 106 χρονών άνθρωπος να τρέχει. Ναι, αυτό θέλω, κυρίες και κύριοι. Ο 106 ετών να τρέχει. Να μην είναι χούφταλο και ο άλλος στον τάφο εδώ και 20 χρόνια. Να μην είναι ο μέσος όρος ζωής 78 και 82 έτη. Θέλω λοιπόν να σας πω μέσα από το βιβλίο ποιες είναι οι τροφές αυτές που είναι αντιοξυδοτικές, τις οποίες πρέπει αυθόνως να τρώτε και ποιες είναι οι οξυδοτικές που πρέπει να τις στείλετε μακριά από εσάς. Πολλοί αγοράζετε για τα παιδιά σας ή για τον εαυτό σας από τα ράφια διάφορες τροφές που είναι τυποποιημένες με ζαλατίνα και που έχουν μέσα συντηρητικά, έχουν σταθεροποιητές, τα διάφορα έχουν χρώματα, αρώματα κτλ. Και διαλέγετε μια τροφή που είναι γλυκιά. Και με έκπληξή σας θα δείτε ότι έχει και αλάτι. Δηλαδή, ενώ έχει και ζάχαρη, έχει και αλάτι. Και επίσης κάποιοι άλλοι από εσάς αγοράζετε τροφές οι οποίες είναι αλμυρές. Και με έκπληξή σας, πέραν των συντηρητικών, βλέπετε ότι έχουν μέσα και ζάχαρη. Αυτές οι τροφές που είναι στα ράφια 1,5 χρόνο εκεί, βάσει της νομοθεσίας, λοιπόν, να τις αποφύγετε. Θα μπείτε στο σούπερ μάρκετ, θα αγοράσετε άλλες τροφές που ταιριάζουν με το πρόγραμμα, το γενετικό σας πρόγραμμα, το κομπιούτερ, το βιολογικό που έχετε μέσα σας. Κυρίες και κύριοι, και μια που είπα αυτό είναι στο μικρό κόσμο. Ο μικρό κόσμος είναι πολύ σημαντικός, πιο σημαντικός και από το μακρό κόσμο. Μέσα μας υπάρχουν ένζημα που κάνουν διάφορες λειτουργίες. Μέσα μας λειτουργούν οι βιταμίνες, τα ιχνοστοιχεία μετάλλων παίρνουν τη θέση τους. Χωρίς αυτά δεν υπάρχουν λειτουργίες. Τα συνένζημα, τα διάφορα μακροστοιχεία, που είναι μικρά δηλαδή, μακροστοιχεία λέγονται, αλλά είναι ελάχιστα. Λοιπόν, μέσα μας γίνονται όλες οι λειτουργίες. Όταν μπείτε στο ναό μέσα του σώματός σας, θα διαπιστώσετε πόσο σημαντικό είστε και πόσο πρέπει να σέβεστε αυτό το σώμα σας και την ψυχή που είναι σκηνωμένη σε αυτό το σώμα, χωρίς να αναφερθώ σε λεπτομέρειες επ' αυτού. Κυρίες και κύριοι, γι' αυτό αγοράστε αυτό το βιβλίο. Τώρα, να σηκωθείτε από καρέκλες, από ντιβάνια, από κρεβάτια, από πολυθρόνες, να πάψετε να είστε αραχτοί και αγοράστε αυτό το βιβλίο, γιατί βασικά θέλω την αλλαγή, τη διατροφική, δηλαδή βασικά θέλω να σας βοηθήσω να είστε ευτυχισμένοι και να μακροημερεύσετε. Αυτό θέλω και αυτό θα πετύχω. Θέλω αυτό το βιβλίο και νομίζω ότι θα το πετύχω να γίνει best seller. Γιατί έχω το δίκαιο με το μέρος μου, όποιος το αγοράσει θα το πει σε 10 ανθρώπους. Αγοράστε αυτό το βιβλίο και θα το αγοράσουν γιατί έχει αλήθειες. Και όποιος το αγοράζει καταλαβαίνει ότι δεν είναι μπαρούφα. Είναι αυτό που χρειάζεται η οικογένεια, είναι η οικοκυρά για να θρέψει διαφορετικά τα παιδιά της, τα εγγόνια της. Πιστεύω στην Ελληνίδα οικοκυρά ότι θα κάνει αυτό το άλμα
σήμερα, εδώ και τώρα. Έτσι δεν είναι και ακριβό το βιβλίο. Το βιβλίο είναι, για αυτό που περιέχει, είναι 34 συν τα έξοδα αποστολής που είναι ελάχιστα. 34 μόνο με ενσωματωμένο το ΦΠΑ. Μπροστά μπαίνουν οι αποδείξεις και έρχεται σε εσάς πολύ γρήγορα. Αρκεί να το διαβάσετε. Ότι θα το διαβάσετε το ξέρω. Θέλω να το διαβάσετε πολλές φορές. Πέραν αυτού όμως, όπως σας είπα, ποντάρω πάρα πολύ και σε αυτή την αφύπνιση του νου σας, δηλαδή θα απορροφηθεί από τον εγκέφαλό σας. Αρκεί να το ακούσετε τις πρώτες 120 μέρες κάθε μέρα. Μα κάθε μέρα. Θα διαθέσετε για την υγεία σας 1 ώρα. 1 ώρα. Το αξίζετε. Ακολουθώντας τη διατροφή του γιατρού κυρίου Ηλία Κωνσταντινίδη, την οποία ονομάζει αρχαϊκή διατροφή, έχω χάσει 18 κιλά μέσα σε 2 μήνες και θα συνεχίσω διότι είναι εύκολη και απλά μου χαρίζει υγεία. Ξεκίνησα να κάνω δίαιτα γιατί είχα προβλήματα υγείας, είχα πίεση και ζάχαρο. Και ήρθα στον κύριο Κωνσταντινίδη Ηλία και μου έδωσε την αρχαϊκή δίαιτα και έτσι δεν παίρνω φάρμακα. Ήμουν 107 κιλά και έχασα 14 κιλά. Και η υγεία μου είναι πάρα πολύ καλή. Το βιβλίο εμπεριέχει και ένα CD. Το CD είναι ψυχολογικής υποστήριξης και θα πρέπει να το ακούτε καθημερινά επί 120 ημέρες και μάλιστα το βράδυ πριν κοιμηθείτε. Το βιβλίο της αρχαϊκής διατροφής σχεδιάστηκε για τους υπέρβαρους αλλά και για όλους εκείνους που θέλουν να θωρακίσουν την υγεία τους. Πρόκειται για ένα σημαντικό βιβλίο που θα συζητηθεί. Κυρίες και κύριοι, το βιβλίο αυτό βασίζεται στις μη αποφλιωμένες τροφές κατά βάση. Είναι ο κεντρικός κορμός, δηλαδή σας λέει πόσο και πότε να τρώτε φρούτα, λαχανικά, ξηρούς καρπούς και σπόρους και αποξηραμένα φρούτα. Όμως πέραν αυτού του βασικού κορμού έχει έναν δευτερεύοντα κορμό και πέραν αυτού έχει και ένα περιφερικό σύστημα διατροφής ώστε να μην απομακρύνεστε από τροφές που μαγειρεύει η οικογένεια και από αυτές οι περισσότερες είναι επιτρεπτές το να τις φάτε. Θα μάθετε λοιπόν τι ακριβώς πρέπει να τρώτε, πόσο να τρώτε και γιατί τρώτε. Γιατί το βιβλίο έχει πάρα πολλά κεφάλαια. Θα καταλάβετε πόσο ζημιά σας κάνει η ανάμειξη τροφών, πόσο σας βοηθάει ο επιμερισμός τροφών, τι σημασία έχουν τα λαχανικά στη ζωή σας, τι σημασία έχουν τα φρούτα στη ζωή σας. Πότε να τρώτε κρέας εάν είστε κρεατοφάγοι, πότε να τρώτε αυγά αν τρώτε γαλακτοκομικά προϊόντα και αυγά και γιατί έχουν αξία οι τροφές πάνω σας και ποια είναι η πραγματική αξία τους. Ποιες είναι οι τροφές οι οξυδωτικές που πρέπει να τις αποφεύγετε διαρροπάλου και ποιες είναι οι τροφές οι αντιοξυδωτικές οι οποίες σας προασπίζουν από καρκίνους, από καρδιοπάθειες, από εγκεφαλικά, από αρθριτικά, από αυτοάνοσα νοσήματα και από άλλα νοσήματα σοβαρά που ταλανίζουν την υγεία και δοκιμάζουν την υγεία των περισσότερων από μας. Επίσης είναι η μοναδική διατροφή η οποία δεν λέω καν δίαιτα, η οποία αδυνατίζει όσους είναι υπέρβαροι. Είτε έχουν 5, 10, 40, 100 κιλά παραπάνω, είτε θέλουν να αλλάξουν περισσότερο το σώμα τους. Αυτή η διατροφή διώχνει το σπλαχνικό λίπος και το υποδόριο λίπος. Δεν διώχνει αυτή η διατροφή το δομικό λίπος, δηλαδή αυτό που είναι ανάμεσα στο μυϊκό ιστό. Όσοι θέλετε να πάρετε μέρος στα σεμινάρια αρχαϊκής διατροφής, ένα αρκεί δηλαδή για κάποιον, θα πρέπει να μπείτε σε μία λίστα εκδήλωσης ενδιαφέροντος στα τηλέφωνα, στο τηλέφωνο που σας δίνουμε, που είναι για το βιβλίο,
στο τηλέφωνο που σας δίνουμε ή στέλνοντας ένα email. Εύκολα θα με βρείτε. Φυσικό είναι, εάν όσοι μπαίνετε στο διαδίκτυο, μπορεί να ψάξετε και να δείτε το ποιόν μου, ποιος είμαι, τι είμαι και εάν αξίζω την εμπιστοσύνη σας. Κυρίες και κύριοι, θέλω να με εμπιστευτείτε. Πράγματι αξίζω την εμπιστοσύνη σας, γιατί πίσω από μένα δεν υπάρχει δόλος. Δυστυχώς ή ευτυχώς, εγώ δεν είμαι υποκριτής. Δεν είμαι δόλιος. Είναι θέμα επιλογής και είμαι αυτός. Δεν είμαι κουτοπώνηρος. Είμαι αυτός που είμαι και προσφέρω αυτό που προσφέρω. Θέλω να καταλάβετε ότι μόνο το δικό σας καλό σκέφτομαι. Το καλό της ελληνικής οικογένειας. Υπάρχουν λοιπόν όξινες και αλκαλικές τροφές. Ας πούμε, το γιαούρτι είναι όξινο. Το σταφύλι που νομίζετε από τη γεύση του ότι θα είναι αλκαλικό είναι όξινο στο αίμα. Ενώ το πορτοκάλι που είναι όξινο στη γεύση είναι αλκαλικό στο αίμα. Αλλά πρέπει να μάθετε να τρέφεστε. Παραδείγματος χάρη, προτείνω να τρώτε 5 φρούτα την ημέρα. Ο καλύτερος τρόπος δεν είναι μαζεμένα. Ο καλύτερος τρόπος είναι ανά 3 ώρες να τρώτε ένα φρούτο. Αυτή την εποχή είναι το πορτοκάλι ακόμα. Εκμεταλλευτείτε το. 5 πορτοκάλια. 5 πορτοκάλια. Πόσο είναι αυτά? 1 κιλό. Μπορεί να ζυγίζουν ένα 200, αλλά να βγάλει τη φρούτα είναι 1 κιλό. Μάθετε να ζυγίζετε τα φρούτα ώστε να μάθετε περίπου τι ζυγίζουν. Και θέλετε να φάτε ένα φρούτο το πρωί, στις 11 ένα άλλο, αργότερα ένα άλλο, το απόγευμα άλλο, το βράδυ άλλο. Ναι, μπορεί να είναι και μπανάνα διάμεσα, μπορεί να είναι και μήλο φυσικά. Το μήλο, όπως λέει ο λαός μας, κάνει το γιατρό πέρα. Είναι καταπληκτική τροφή. Μερικοί όμως δεν αρέσκονται στο μήλο. Στο πορτοκάλι περισσότεροι. Κάτι ακόμα. Το πορτοκάλι έχει κάλιο. Το κάλιο είναι ανταγωνιστής του νατρίου. Το νάτριο είναι που ανεβάζει την πίεση στο αίμα. Αν είναι χαμηλή η πίεση σας, τρώτε πολύ λάχανο. Αν όμως η πίεση σας είναι ψηλή όπως συμβαίνει συνήθως, φάτε πορτοκάλια όταν μπορείτε. Μειώστε το αλάτι στη ζωή σας, μόνο στο μαγειρεμένο φαγητό, όχι στη σαλάτα. Μειώστε το αλάτι. Κυριότατα όλοι εσείς που έχετε αυξημένη πίεση. Όλοι εσείς που έχετε αυξημένη πίεση, εάν κάνετε τη διατροφή που σας λέω εγώ, σε λίγο θα σας πει ο γιατρός σας, που προτείνω πάντα να συμβουλεύεστε τον γιατρό σας, να μην πάρετε χάπια γιατί η πίεση έπεσε στο 10 με το χάπι. Η πίεση λοιπόν στα πιο πολλά άτομα από αυτά που κάνουν την αρχαϊκή διατροφή χωρίς χάπι κινείται μεταξύ 11 και 13. Η μεγάλη, η συστολική που λέμε, και η διαστολική είναι 7 έως 8. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Επίσης το σάκαρο. Αυτοί που δεν παίρνουν ινσουλίνη, η ομάδα εκείνη, η προδιαβητική και η διαβητική που παίρνει κάποιο φάρμακο για το σάκαρο, κάποιο χάπι για το σάκαρο. Πολλοί παίρνουν 2 χάπια. 2 για την πίεση, 2 για το σακαρώδη διαβήτη. Κάνοντας τη δική μου διατροφή δεν χρειάζονται για όσο την κάνουν χάπι. Αν όμως σταματήσουν θα ανεβεί. Γι' αυτό προτείνω, όχι χωρατά, προτείνω σε αυτούς που παίρναν χάπια και ξαφνικά ρυθμίζουν την πίεση με άλλο τρόπο. Γιατί η πίεση δεν θεραπεύεται, ούτε ο σακαρώδης διαβήτης. Ρυθμίζονται. Λοιπόν, προτείνω πρωί, μεσημέρι, βράδυ, τουλάχιστον για την πίεση, να υπάρχει μια μέτρηση, ώστε εάν περάσει το 135 η συστολική και το 95 η διαστολική, να πάρετε χάπι. Αλλά θα διαπιστώσετε ότι δεν θα ανεβεί. Και μετά θα αρχίσει η μανούβρα. Θα πείτε, τι έφαγα χθες? Έφαγα κρυφό αλάτι. Έφαγα κρέας και είχε μέσα πολύ αλάτι. Ή πήγα στην ψαροταβέρνα και αυτός δεν πρόλαβα, έβαλε και στη σαλάτα. Στην ψαροταβέρνα, στην ταβέρνα, θα λέτε στη σαλάτα σας να μην βάζουν αλάτι. Όποιοι άλλοι που είναι μαζί σας στο τραπέζι θέλουν αλάτι, ας βάλουν οι ίδιοι πάνω στη σαλάτα τους. Μην βάζετε εσείς στη σαλάτα σας. Μάθετε στα εστιατόρια να παραγγέλνετε πολλές σαλάτες και αυτές να τρώτε. Μην τρώτε πατάτες στο εστιατόριο, ούτε ρύζι, γιατί είναι λευκό. Στο σπίτι, αν θέλετε μια φορά το μήνα να φάτε ρύζι, κάντε το μία αποφλιωμένο. Φάτε μία αποφλιωμένο. Πιο ιδεώδης τροφή. Από το πρασό ρύζο
δεν υπάρχει. Γιατί η αιωνόβια τροφή για αιωνόβια ζωή είναι το πράσο. Λοιπόν, συνδέστε το με το κατεξαίρεση, γιατί εμείς είμαστε υπέρ μιας τροφής κάθε φορά. Γι' αυτό και καταφέρουν και αδυνατίζουν με τη μονομέρεια, με τον επιμερισμό. Αλλά εκεί μόνο δεχόμαστε την διπλή τροφή. Ρύζι λοιπόν με πράσο, σπανάκι με ρύζι, γεμιστό, γιατί και η πιπεριά είναι μία αντιοξυδοτική τροφή, σούπερ τροφή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, υπάρχουν πολλά μυστικά στο βιβλίο, δεν είναι δυνατόν να τα πω. Και όπως τα λέω τώρα, μπορεί και να παρανοήσετε κάτι, ενώ στο βιβλίο γράφονται με συγκεκριμένο τρόπο. Λοιπόν, πολλοί μου λένε, μια που ήρθα εδώ, να φάω αλάτι Ιμαλαίων. Και εγώ λέω, κάτσε, εμείς κάναμε βιοχημία. Το βιβλίο του Χριστομάνου είναι τόσο. Αναγκάστηκα να το ξαναδιαβάσω τόσο πραγματικά, του Χριστομάνου. Λοιπόν, βιοχημία Χριστομάνου. Λοιπόν, το αλάτι είναι χλωριούχο νάτριο. Τι είναι το αλάτι? Το αλάτι, κυρίες και κύριοι, είναι μία ανόργανη ουσία. Στο πρόγραμμά μου μέσα έχω μεταβολισμό ανοργάνων ουσιών? Όχι, δεν έχω. Πώς με έχει φτιάξει το υπερτατόν, πάνσφο, παντοδύναμο και πανάγαθο, με έχει φτιάξει με ένα πρόγραμμα το οποίο μου λέει πρώτα έφτιαξα τη γη, φάει τη γη, λοιπόν δεν μπορεί να φάει τη γη, φάει το φυτό που είναι στη γη, το οποίο με τις ρίζες του τραβάει τις χρήσιμες ουσίες από τη γη και τις φέρνει στο φύλλωμά του, στο φυτό, δηλαδή στο λάχανο, στο κουνουπίδι, στο μπρόκολο, στην ντομάτα, στο αγκούρι, στο κολοκυθάκι και ούτω καθεξής, στην πιπεριά, στη μελτζάνα κτλ. Φέρνει λοιπόν εκεί τις χρήσιμες ουσίες. Στο τέλος του βιβλίου υπάρχει ένα κεφάλαιο που λέγεται «Κήπος της Εδέμ». Λοιπόν, ήρθαν εκεί, εσύ τις τρως. Επομένως, τις χρήσιμες ουσίες τις παίρνεις από το φυτό. Ή κάποιοι μπορεί να τις πάρουν εμέσως από το ζώο που έφαγε το φυτό. Άρα, παίρνουμε όχι το ανόργανο αλάτι και τις άλλες ουσίες, παίρνουμε το οργανοποιημένο, μέσα εισαγωγικά το οργανοποιημένο. Αυτό μπορούμε να μεταβολήσουμε. Το αλάτι δεν μπορούμε να το μεταβολήσουμε. Και πολλοί μου λένε, μα πριν από 50 χρόνια, 60, 70, 100, 200, οι άνθρωποι στον κάμπο, κατά τον ήλιο, με το άρωτρο, το άλογο μπροστά ή το βόδι, το άρωτρο πίσω και το κρατούσε ο γεωργός. Και έκανε 15-25 χιλιόμετρα την ημέρα από τις 6 το πρωί μέχρι τις 6 το βράδυ κάτω από το λιοπύρι. Λοιπόν, και έτρωγε αλάτι. Ναι, αυτός έτρωγε αλάτι. Αλλά να οι πόροι του δέρματός του. Το δέρμα είναι ένα απεκριτικό όργανο. Να οι πόροι. Έβγαινε με τον υδρότα το περίσσευμα. Δεν πήγαινε στο αίμα. Τώρα ο άνθρωπος είναι ένα υγρό όν. Εσείς το βλέπετε στερεό, αλλά αν το δείτε στην πραγματικότητα είναι όλο εκκρίσεις. Είναι ένα υγρό όν. Έχει αυξηθεί, κυρίες και κύριοι, και η βλένα που υπάρχει μέσα μας. Η βλένα έχει αυξηθεί. Τόσο στις αρθρώσεις, τόσο στα εσωτερικά μας όργανα, σε όλα τα όργανα έχει αυξηθεί η βλένα. Το οποίο τι είναι η βλένα? Από την υγρασία, όταν παραμένει, γίνεται βλένα, μετασχηματίζεται σε βλένα. Αυτό καταστρέφει τα πάντα, τις λειτουργίες. Κυρίες και κύριοι, το αλάτι δεν το χρειάζεστε σήμερα, γιατί μέσα από τις τροφές βρίσκεται νάτριο να πάρετε. Και χλώριο υπάρχει στις τροφές. Αυτοί που τρώνε κρέας έχουν και περισσότερη δυνατότητα να πάρουν και χλώριο. Λοιπόν, το ζώο όσο ζούσε, που τρώει ο κρεατοφάγος και ο παμφάγος, έπαιρνε αλάτι. Το αλάτι αυτό από τα φυτά που έπαιρνε, το πήρατε εσείς μέσω των ζώων. Και οι χορτοφάγοι παίρνουν από το φυτό που τρώνε. Δεν χρειάζεται άλλο αλάτι. Ποιος χρειάζεται? Χρειάζεται ίσως ο μαραθωνοδρόμος. Εσείς μαραθωνοδρόμοι είστε? Εσείς κάνετε 40 χιλιόμετρα την ημέρα? Περπατάτε ή τρέχετε? Να το πιστέψω? Φυσικά δεν το πιστεύω. Εδώ λέμε τους άλλους.
να περπατήσουν 5 χιλιόμετρα την ημέρα και μου λέει πώς θα κάνουμε αυτές τις αρθρώσεις. Και εγώ λέω κάνε την αρχαϊκή διατροφή και μετά θα δεις πώς θα περπατάς. Σιγά σιγά πέφτει και το βάρος, σιγά σιγά σφίγγουν οι αρθρώσεις, ξαναβρίσκει το άτομο την υγεία του και ζωντανεύει. Πραγματικά ζωντανεύει. Θέλω γύρω μου ανθρώπους ζωντανούς. Ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν από εδώ να πηδάνε εκεί απέναντι. Θέλω ανθρώπους λοιπόν υγιείς, χαρούμενους, δυνατούς. Θέλω η θλίψη να μικρύνει. Ξέρω τι θα πει αποχωρισμός. Ξέρω πόσες γυναίκες χάσαν τους άνδρες τους νωρίς με εμφράγματα. Δεν θέλω εμφράγματα. Δεν θέλω εγκεφαλικά. Με ενοχλεί αφάνταστα. Λοιπόν, το πιστεύω ακράδαντα. Πατάω γερά στη γη. Ούτε τρελός είμαι, ούτε βλάξ είμαι. Επομένως, ξέρω τι σας λέω. Υπάρχει ένας άνθρωπος που σας λέει την απόλυτη αλήθεια. Γι' αυτό εμπιστευτείτε μου. Αγοράστε αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο της υγείας και της ζωής σας. Της αρχαϊκής διατροφής. Θα σας συγκινήσει. Θα σας δημιουργήσει ωραία συναισθήματα και αυτοπεποίθηση για να κάνετε αυτή τη διατροφή. Κάντε το πείραμα της ζωής σας. Κάντε το 1 μήνα. Και αν δεν αλλάξετε, εμένα με κόψει το κεφάλι μου. Κυρίες και κύριοι, γι' αυτό, εδώ και τώρα, αυτή τη στιγμή, σηκωθείτε και τηλεφωνήστε στο 2310 283 100. Επαναλαμβάνω 2310 283 100. Κυρίες και κύριοι, γι' αυτό σηκωθείτε από πολυθρόνες, καρέκλες, ντιβάνια, καναπέδες, κρεβάτια και τηλεφωνήστε εδώ και τώρα στο τηλέφωνο 2310 283 100, 2310 283 100 ή στείλτε ένα email στο dieta100@otenet.gr dieta100@otenet.gr. Επίσης, όσοι είστε στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, περάστε και παραλάβετε, αγοράστε το βιβλίο από κοντά. Εγνατία 100, πρώτος όροφος, κέντρο πόλης. Το βιβλίο βεβαίως από τη μέσα μεριά έχει αυτό το CD. Ένα καταπληκτικό CD. Αυτό είναι η ψυχική μου πρίκα. Ακούστε το και αν δεν κάνετε αυτά που λέω, ελάτε να με κόψετε το κεφάλι. Επίσης, ολοκληρώνοντας, λέω ότι όσοι θέλουν κάτι παραπάνω μπορούν να μπουν σε ένα από τα σεμινάρια που θα γίνουν και στο μέλλον, αλλά το πρώτο θα γίνει τον Ιούνιο, από γιατρούς και διατροφολόγους, διαιτολόγους των ΤΕΗ Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, θα γίνει σε μεγάλο ξενοδοχείο στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Πρέπει γρήγορα να τηλεφωνήσετε, να αγοράσετε το βιβλίο, αλλά και να ζητήσετε να μπείτε στη λίστα εκδήλωσης ενδιαφέροντος, ώστε να μπορούμε να σας πάρουμε στο τμήμα που θα δημιουργηθεί σε λίγο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε κλειστό τμήμα θα είναι, δεν μπορούν να χωρέσουν όλοι. Κυρίες και κύριοι, όπου και να είστε στην Ελλάδα, είτε στον Εύρο, είτε στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, είτε στην Καλαμάτα, στην Πελοπόννησο, είτε στην Άρτα, είτε στα Γιάννενα, είτε στην Καστοριά, στη Φλόρινα, στη Δράμα, στις Σέρρες, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στα νησιά μας ή και στην Κύπρο. Θέλω να αγοράσετε αυτό το βιβλίο, να μπείτε στο κλαμπ της ζωής σας, στο dietaclub.gr που είναι και το site μας, dietaclub.gr που είναι το site μας. Αγοράστε λοιπόν τώρα το βιβλίο, είναι ο τρόπος διασύνδεσής μας, είναι ο ομφάλιος λόρος μας, ο ομφάλιος λόρος μας. Είναι η ίδια η ψυχή μου που θέλει να ενωθεί μαζί σας, γιατί το βιβλίο φέρει την ψυχή μου, φέρει τον εαυτό μου και το CD επίσης. Δηλαδή είναι μια ζωντανή προέκταση του εαυτού μου. Δεν είναι κάτι άλλο. Δεν υπάρχει δόλος, δεν υπάρχει εμπόριο, κυρίες και κύριοι. Δεν είμαι έμπορος, γιατρός είμαι που έχω επέκταση επαγγέλματος. Για να μπορώ να εκδίδω βιβλία και να φορολογούμε. Και απόδειξη αυτού είναι ότι το πρώτο που έβγαλα το 9 είναι ένα σύγγραμμα. Λίγα πούλησα. Γιατί είναι εξειδικευμένο για γιατρούς που εκπαιδεύονται στο βελονισμό. Ξόδεψα ένα σωρό λεφτά, πούλησα λίγα. Δεν με ενδιαφέρει. Τώρα όμως θα πουλήσω πολλά για να μπορώ να κάνω
αυτή την ενημέρωση στον κόσμο, γιατί τα κανάλια θέλουν χρήμα. Και όσο πουλάω βιβλία, τόσο θα μπορώ και να επεκτείνω τη δραστηριότητα αυτή. Επομένως είμαι απόλυτα ειλικρινής απέναντι σας. Εδώ και τώρα αγοράστε το βιβλίο. Κυρίες και κύριοι, φίλοι αγαπημένοι, δεν θα είμαι εκείνος που θα σας πω τρώτε πρωί, μεσημέρι, βράδυ ενώ δεν πεινάτε. Θα σας πω να τρώτε όταν πραγματικά πεινάτε. Δηλαδή θέλω να μην τρώτε από συναισθηματική πείνα, αλλά από πραγματική πείνα. Είναι πολύ σημαντικό. Έτσι ακονίζετε τον εγκέφαλό σας και τη θέλησή σας. Έτσι κι αλλιώς το CD σας δείχνει το δρόμο. Σας το λέω και τώρα ευθαρσώς. Συνεχίστε εσείς να πεισμώνετε και να τρώτε μόνο όταν έχετε ανάγκη. Σηκώνεστε ένα πρωινό, μα δεν θέλετε να φάτε. Θα πείτε, μα τι ενέργεια θα κουβαλήσω μαζί μου. Και ποιος σας είπε, κυρίες και κύριοι, ότι η ενέργεια είναι αυτή που τώρα βάλετε στο στομάχι σας? Δεν είναι εκείνη που φάγατε χθες? Θα ήθελα επίσης να επιστήσω την προσοχή σας στο CD. Από την ώρα που θα αγοράσετε το βιβλίο, να ακούτε κάθε βράδυ και τουλάχιστον για 120 βραδιές το CD, ώστε να συνηθίσει ο εγκέφαλος τις νέες παροτρύνσεις. Το CD είναι ψυχολογικής υποστήριξης, όπως είπα. Εμπεριέχει πάρα πολλά μέσα σε αυτό και συμβολικά και μη. Έχει ένα πρόλογο, έχει ένα αλφαβητάριο διατροφής, άρα έχει 24 ρίσεις, έχει 100 παροτρύνσεις και έχει και 12 εντολές στο τέλος. Θα ενθουσιαστείτε, θα χαλαρώσετε ακούγοντάς το και εσείς θα βγείτε δυνατοί, επιτυχημένοι και ευτυχισμένοι από αυτή την ιστορία. Για πρώτη φορά θα ξεφύγετε από τη λαιμαργία, από τη βουλημία δηλαδή, θα περιοριστεί η όρεξή σας. Και όταν εσείς αισθάνεστε ότι έχετε πραγματική όρεξη, μπορείτε να φάτε. Όμως όταν αισθάνεστε ότι σας ταλανίζει η συναισθηματική πείνα, τότε παρακαλώ να αντισταθείτε ή δυνατόν. Θα δείτε ότι θα δουλέψει το σύστημα επάνω σας. Όταν πεινάτε, φυσικά θα πρέπει οπωσδήποτε να γεμίσετε το στομάχι σας με λαχανικά. Σε λίγο καιρό θα δείτε ότι τα λαχανικά θα συμβάλλουν στην υγεία σας, όπως και τα φρούτα, όπως και οι ξεροί καρποί. Το ζητούμενο, κυρίες και κύριοι, είναι οι γνήσιες τροφές. Να προσλαμβάνονται οι γνήσιες τροφές. Οι πρωτεΐνες που χρειάζονται, οι υδατάνθρακες που πραγματικά χρειάζονται, τα λίπη που πραγματικά χρειάζονται, οι βιταμίνες και τα στοιχεία που χρειάζονται, ώστε να βελτιώσετε την υγεία σας και να αδυνατήσετε όσοι είστε υπέρβαροι. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά αυτό το βιβλίο θα σταθεί δίπλα σας ως ένα ζωντανό βιβλίο, ως ένας οδηγός διατροφής. Θα ενθουσιαστείτε και θα πάρω πάρα πολλά μηνύματα από εσάς ότι όλα βαίνουν καλώς. Όσοι επίσης θέλετε κάτι παραπάνω, και αυτό το παραπάνω είναι ένα σεμινάριο διατροφής 15 ώρων, θα πρέπει γρήγορα να μας στείλετε ένα email ή εν πάση περιπτώσει να μας τηλεφωνήσετε για να μας δώσετε τα στοιχεία σας, ώστε να γραφτείτε σε μία λίστα εκδήλωσης ενδιαφέροντος και θα ειδοποιηθείτε όταν γίνει αυτό το σεμινάριο. Το προσδιορίζουμε, αν όλα πάνε καλά, στο τελευταίο 15ήμερο του Ιουνίου. Ελάτε με τους φίλους και τις φίλες σας. Θα καταλάβετε περί ου ο λόγος. Κλείνοντας λοιπόν θα σας πω, αγοράστε αυτό το βιβλίο γιατί το αξίζει. Σήμερα κιόλας τηλεφωνήστε στο 283 100 ή στείλετε ένα email στο dieta100@otenet.gr. Επαναλαμβάνω, 2310 283 100
dieta100@otenet.gr ή ελάτε αυτοπροσώπως, παραλάβετε το από Εγνατία 100 πρώτος όροφος. Ευχαριστώ που με ακούσατε.